Πάμε να δούμε τι πίνει το προσωπικό μας μέσα στη μέρα στο Μπαρμπούνι Beach Bar. Καλησπέρα, Άννα. Καλησπέρα, Γιώργο. Για πες μας, τι πίνεις μέσα στη μέρα εσύ? Όταν εργάζομαι. Φυσικά. Μόνο 10 απερόλ. Καλησπέρα, Ντέμι. Καλησπέρα. Πες μας λίγο, τι πίνεις το πρωί? Καφέ. Και το μεσημέρι? Πάλι καφέ. Καλά, και το βράδυ? Ξανά καφέ. Δηλαδή έτσι βγαίνει η μέρα? Ξανά. Βασικά μόνο έτσι βγαίνει η μέρα. Πάω να γίνω viral στο TikTok. Για να κάνω κύριες να πεις. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα Μίλτο. Για πείτε μας, τι πίνετε μέσα στη δουλειά? Χαμομήλι. Εσύ τι λες να πίνουμε, ρε μπρο, για να την παγάλουμε? Μπιράρες παγωμένες. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι, guys. Καλό καλοκαίρι. Εσύ τι πίνεις, φιλαράκο μου? Εγώ νεράκι για να είμαστε ενυδατωμένοι και να καταφέρουμε να επιβιώσουμε κάτω από τον ήλιο. Γιατί αν έλεγες κάτι άλλο, θα είχαμε άλλα προβλήματα. Θα τα πιούμε κανένα υποβρύχιο λίγο, να ξυπνήσουμε. Για κατεβάστε 3 υποβρύχια. Άντε, μπράβο, λίγο να ανεβαίνουμε. Φτάνει με τα νερά. Παραφυλατώθηκες.